Φίλες και φίλοι, γεια σας! Πάνος εδώ και σε αυτό το βίντεο θα σας διηγηθώ μια ιστορία για ένα από τα πιο αγαπημένα μου νέα συγκροτήματα της rock, για τους National. Όταν λέμε βέβαια νέα, οι National υπάρχουν από το 1999, έχουν κυκλοφορήσει 11 studio albums, τους έχω κάνει αφιέρωμα στο κανάλι μου, αφιέρωμα τύπου Worst to Best Album, και μου αρέσουν πάρα πολύ γιατί στον ήχο τους συνδυάζουν όλα τα στοιχεία που συνδυάζουν και όλες οι μεγάλες μπάντες της rock που μου αρέσουν πάρα πολύ. Στοιχεία όπως η μελαγχολία, η σκοτεινιά, η ευαισθησία, το συναίσθημα, αλλά και ο δυναμισμός, η εκρηκτικότητα και ενίοτε και κάποια σκληρότητα. Γενικά θα έλεγα ότι ο ήχος τους έχει απ' όλα, ενώ στις ενορχιστρώσεις των τραγουδιών τους, εκτός από τα κλασικά όργανα μιας rock μπάντας, χρησιμοποιούν και πνευστά σε αρκετά έως πολύ διακριτικό βαθμό, δίνοντας όμως πολύ μεγάλο βάθος και αισθαντικότητα σε πάρα πολλά τραγούδια τους. Οι National ήταν να επισκεφτούν τη χώρα μας για μια συναυλία στον περιβάλλοντα χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου στις 14 Ιουνίου του 2020 με δεύτερο όνομα τους Eagles. Μια συναυλία που λόγω αυτού του καταραμένου του κορονοϊού δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Από τότε και μετά περιμένω καρτερικά μήπως και ξαναανακοινωθεί κάποια επίσκεψη του group στη χώρα μας, αλλά is Martin. Έτσι πήρα και εγώ την απόφαση να πεταχτώ μέχρι τη Ρώμη, να τους δω live, μπας και έτσι μου φύγει κατά κάποιο τρόπο αυτή η κάψα που είχα να δω ένα από τα πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock στο πικ της δυναμικότητας και της δημιουργικότητάς τους. Οπότε είπα να κάνω και ένα βίντεο, να κάνω και ένα βιντεάκι έτσι για να σας εκθέσω τις εντυπώσεις μου από το event, ακούγοντας και βλέποντας τους National live στο κέντρο της αιώνιας πόλης, στο Auditorium Parco della Musica Ennio Morricone στην αίθουσα Καβεά. Πολύ ωραίος συναυλιακός χώρος, και παρότι πήγα σχετικά καθυστερημένο στο event, έπιασα θεσούλα σχετικά κοντά στη σκηνή, οπότε και μπαίνω κατευθείαν στο ψητό. Οι National ξεκίνησαν το set με το Runaway, ένα εκπληκτικό τραγούδι από το album High Violet, από την κορονίδα των albums τους, των studio albums τους, για μένα πάντα, κορονίδα, ιδανική ήταν η αρχή, τρομερό το συναίσθημα, φοβερό κομμάτι το Runaway, όλος ο θίασος ήταν επί σκηνής, οι 5 National συν 2 πνευστοί που έπαιζαν και πλήκτρα και έκαναν και δεύτερες φωνές, δημιουργώντας όλοι μαζί με το καλημέρα την κατάλληλη εκπληκτική ατμόσφαιρα που έτσι κι αλλιώς προϊονιζόταν. Στη συνέχεια και για το κατάλληλο ζέσταμα και για την απαραίτητη έτσι παρουσίαση στο ιταλικό κοινό αποσπάσματα από την τελευταία τους δισκογραφική δουλειά, 3 τραγούδια από το album First Two Pages of Frankenstein, από αυτό το πολύ καλό album με τον περίεργο κάπως τίτλο, Eucalyptus, Tropic Morning News και New Order T-shirt, 3 πανέμορφα τραγούδια σε εξαιρετικές εκτελέσεις που όσο πιο πολύ τα ακούω και από το νέο άλμπουμ τόσο πιο πολύ μου αρέσουν. Στη συνέχεια το πολύ δυνατό Don't Swallow the Cup και ακολούθησε ένα από τα τραγούδια που αν δεν το έπαιζαν η μισή μου βραδιά έχω την εντύπωση ότι θα πήγαινε χαμένη. Blood Buzz Ohio. Το λατρεύω πραγματικά αυτό το τραγούδι και χάρηκα που το παίξανε σχετικά νωρίς, όσο ακόμα δεν με είχε καταβάλει κούραση, η ορθοστασία και ο χορός. Ένα τραγούδι που ίσως για έναν ανεξήγητο λόγο, έτσι, τις περισσότερες φορές που το ακούω με συγκινεί ιδιαίτερα.
και πραγματικά και στο live οι National το απογείωσαν, προκαλώντας μου τα ίδια και περισσότερα μάλιστα ρίγη συγκίνησης. The system only dreams in total darkness. Ένα πολύ ιδιαίτερο και πανέμορφο τραγούδι με πολιτικές προεκτάσεις, με το χαρακτηριστικό riff στην κιθάρα, αλλά και με ένα φοβερό solo στην κιθάρα από έναν από τους δίδυμους Dresner και με έναν Matt να το ολοκληρώνει σχεδόν παραλυρώντας. Ενώ για τη συνέχεια μας επιφύλασαν ένα από τα πιο ατμοσφαιρικά τους τραγούδια, το I Need My Girl, και με συγκλονιστική συμμετοχή του κοινού που ήταν πραγματικά σαν να συμμετείχε τραγουδώντας μαζί με τον Ματ, ήταν σαν να συμμετείχε ως χοροδία. Λοιπόν, ακολούθησε ένα εκπληκτικό τραγούδι από το High Violet ξανά, το Lemon World, τραγούδι με φοβερό συναίσθημα, ενώ για τη συνέχεια δύο τραγούδια από το Alligator, έναν highly acclaimed δίσκο τους. Πρώτα το The Geese of Beverly Road, που δεν είναι και από τα ιδιαιτέρως αγαπημένα μου τραγούδια. Το ακριβώς αντίθετο από ό,τι ήταν το επόμενο τραγούδι που έπαιξαν, το εκρηκτικό Lee Rap, που αποδόθηκε εξίσου εξαιρετικά όπως είναι και στη στούντιο εκτέλεση, αλλά και ακόμα πιο εκρηκτικά θα έλεγα, οπότε και ήταν και μία από τις πιο δυνατές στιγμές του live. Το Alien για τη συνέχεια, ένα τετριμένο καλό τραγουδάκι από τον τελευταίο τους δίσκο, ενώ με το μιξαρισμένο δίδυμο τραγουδιών που ακολούθησε πραγματικά τα σπάσαμε. Οι National μας απογείωσαν πρώτα με το Humiliation και μετά με το Murder Me Rachel, που τα έπαιξαν σχεδόν κολλητά αυτά τα τραγούδια. Αδιανόητο headbanging, πραγματικά όλο το ΚΒΑ σηκώθηκε στον αέρα, ενώ αμέσως μετά πάλι ξαναέπεσαν κάπως οι τόνοι με το εκπληκτικό και έντονα συναισθηματικά φορτισμένο England σε μια απίστευτη εκτέλεση που ξεκίνησε αρκετά γαλήνια, έτσι με χαρακτηριστική βοήθεια από τα πνευστά, το πιάνο και με δεύτερη φωνή από τον μπασίστα, τον Scott Devendorf, για να κορυφωθεί και να δυναμώσει στη συνέχεια, όπως είναι και η κανονική του εκτέλεση δηλαδή. Μετά λοιπόν από το Lemon World, το εξαιρετικό Graceless, και ουσιαστικά μετά ξεκινήσανε τα Anchors. Πρώτα το Fake Empire από την αλμπουμάρα The Boxer. Δεν γινόταν να μην παιχτεί αυτό το τραγούδι, είναι ένα από τα πιο classic national tracks. Smoke Detector, outtake από τον τελευταίο δίσκο, δυνατό τραγουδάκι, έτσι με φοβερή δουλειά στην ηλεκτρική κιθάρα και στα drums. Το Mr. November, και αυτό από τα πιο classic τραγούδια τους, και αυτό δεν γινόταν να μην παιχτεί. Και τα δύο τραγούδια που έκλεισαν το set ήταν το πρώτο και το τελευταίο τραγούδι από το High Violet, τα εξίσου εξαιρετικά Terrible Love και Vanderlyle Cry Baby Jigs, που ως συνήθως ο Matt και η National μάλλον γενικά με αυτό το τραγούδι κλείνουν σχεδόν όλες τους τις συναυλίες, κλείνοντας με αυτόν τον τόσο έτσι ζεστό, εκφραστικό και συγκινητικό τρόπο την εκπληκτική αυτή βραδιά. Και μάλιστα το τραγούδι αυτό ο Ματ αφήνει τον κόσμο να το τραγουδήσει, οπότε ήταν μια πραγματικά εκπληκτική σκηνή, η τελευταία σκηνή της συναυλίας. Overall, ένα live που στο μεγαλύτερο μέρος του έτσι μου προκάλεσε έντονη συναισθηματική φόρτιση, χορταστικότατο από πλευράς set list και μοιρασμένο σε πολύ μεγάλο μέρος, έτσι απλωμένο σε μεγάλο μέρος της καριέρας τους. Έπαιξαν τραγούδια από όλα τους σχεδόν τα albums, εκτός από το πρώτο και το I Am Easy To Find, και κατά κάποιο τρόπο για μένα καλά έκαναν.
Δεν νομίζω ότι κάποια τραγούδια από αυτά τα δύο άλμπουμς χωράνε σε ένα live των National. Γενικά οι εκτελέσεις των τραγουδιών εκπληκτικές, κάποιες πάρα πολύ κοντά στη στούντιο εκτελέσεις, κάποιες άλλες με υπερβολική ενέργεια, πάθος, δυναμισμό και εκρηκτικότητα, αλλά και όχι ιδιαίτερες έτσι, ανατροπές και αυτοσχεδιασμούς. Οπότε γενικώς όμως ήταν συγκλονιστική, ήταν απίστευτα εκφραστική. Ο Matt είναι ένας φανταστικός frontman που τα δίνει όλα επί σκηνής μέχρι τελικής πτώσεως, είναι παραστατικότατος, η επικοινωνία του με το κοινό είναι απίστευτη και το ιταλικό κοινό ήταν πάρα πολύ θερμό κοινό, έτσι, των πρωτευουσιάνων γειτόνων μας. Σε πολλά σημεία οι National τους προκάλεσαν έτσι ένα παραλήρημα. Στα επίσης αντίστοιχα τραγούδια που ήταν έτσι πιο, ας το πούμε, συναισθηματικά, πιο έτσι αισθησιακά, επίσης επικράτησε το αντίστοιχο συναίσθημα. Νομίζω ότι άξιζε παραπάνω αυτή μου η εξόρμηση, πραγματικά πέρασα φανταστικά. Πρέπει να είσαι και λίγο κάφρος να αποφασίσεις να κάνεις ένα τέτοιο εγχείρημα και να μην έχεις προκαταβάλει τον εαυτό σου ότι θα περάσεις τέλεια. Και στο κάτω-κάτω τι μου στοίχησε? 35 ευρουδάκια και με την έκπτωση που μου έκανε η κολλητή μου 25. Ήταν όμως μια εμπειρία που πραγματικά ήθελα να ζήσω πολύ, έστω και έτσι, έστω και νοερά, έστω και ως ακόμα μία ψευδαίσθηση, αλλά τουλάχιστον έστω και έτσι ακούγοντας το δυνατά, το ROM, το National, από τα καινούργια μου ηχεία και τον καινούριο μου ενισχυτή, νομίζω ότι προσομοίωσα όσο γινόταν, τουλάχιστον για την ώρα, νομίζω ότι προσομοίωσα όσο καλύτερα γινόταν ένα live των National ακούγοντάς το, και επιπλέον και τουλάχιστον 4-5 φορές ακόμη ολόκληρο, και σίγουρα θα είναι και ένα από τα καλύτερα live που θα κοσμεί τη δισκοθήκη μου.